Να πάμε να κάνουμε μια συζήτηση για τις εκλογές στην Τουρκία. Οι δύο διεκδικητές, ο Ερντογάν και ο Κιλιτζάρογλου, έχουν στη διάθεσή του 2-3 μέρες για να πείσουν τους ψηφοφόρους τους εν ώψη και του δεύτερου γύρου των εκλογών. Έπειτα από αυτόν, τη 14η Μαΐου, που δεν ανέδειξε ουσιαστικά νικητή, ένα οριακό προβάδισμα είχε ο Ερντογάν. Έδειξε όμως την τάση του κόσμου για την επόμενη μέρα, για την επόμενο γύρο των εκλογών, και βεβαίως ανέτρεψε και όλα τα δημοσκοπικά δεδομένα που έφταναν τουλάχιστον στα αυτιά μας από τη Δύση, λέγοντας ότι ο Κιλιτζάρογλου μάλλον είναι αυτός ο οποίος θα σπάσει το κατεστημένο του Ερντογάν. Όχι μόνο θα κερδίσει τις εκλογές, αλλά θα φέρει και την ανατροπή και την αλλαγή μέσα στην Τουρκία. Όλα αυτά, γεια σας. Και θα πρέπει να προσαρμοστούν πλέον και οι δυτικοί, αν επανεκλεγεί ο Ερντογάν, γιατί θα έχουν να κάνουν και πάλι μαζί του. Τι σημαίνει για την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, τι σημαίνει για τις υπόλοιπες μεγάλες δυνάμεις, θα τα δούμε στη συνέχεια. Πάμε όμως να κάνουμε έτσι μια πρώτη συζήτηση για τις τουρκικές εκλογές με τον αντιστράτηγο εν αποστρατεία Κωνσταντίνος Λουκόπουλος. Είναι γεωστρατηγικός αναλυτής και εκτελεστικός διευθυντής στο Παρατηρητήριο Ευρωμεσογειακής Ασφάλειας και Συνεργασίας. Κύριε Λουκόπουλε, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους δύο συνομιλητές. Καλημέρα στη Μεγαλόνισσο και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα. Δική μας η χαρά. Άρχισε ο ένας μετά τον άλλον, μικρά κόμματα να λαμβάνουν θέση. Ποιο θα στηρίξουν, η Μεν Κιλιτζάρογλου, η άλλη Ερντογάν. Φυσικά, όλους όσους βλέπουμε είναι από το φάσμα της δεξιάς και της ακροδεξιάς. Είχαμε και τον Ουμίτ Ουζντάχ, ο οποίος φαίνεται ότι έχει κάποιο έρισμα και μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε μου να πω σε σχέση με την εισαγωγική σας παρατήρηση ότι δεν ήταν οριακό το προβάδισμα, ήταν μεγάλο το προβάδισμα του Ερντογάν. Οριακή ήταν η διαφορά για να πάρει τη νίκη από τον πρώτο γύρο. Σωστά. Θα ήθελα να το πω αυτό. Το δεύτερο είναι ότι διέψεσε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν μελετήσει ή έχουν άγνοια των δομικών στοιχείων της τουρκικής κοινωνίας και του μέσου Τούρκου και το πώς έχει διαμορφωθεί η κατάσταση στη Τουρκία τα 20 χρόνια. Το λέω αυτό διότι είχαν ακουστεί πάρα πολλά και σε δυτικές πρωτεύουσες και σε δυτικά μέσα, τα οποία τα δημοσιεύματα αυτά το μόνο που έκαναν ήταν να ενισχύσουν τη θέση του Ερντογάν μέσα σε μια κοινωνία η οποία είναι εγγενώς αντιδυτική. Πάμε τώρα λοιπόν σε αυτό το γύρο. Μιλήσατε για τον Ουμίτ Οζντάχ, για τον οποίο τον είχαμε ανακαλύψει πρόσφατα, μπορώ να σας πω πριν 1,5 χρόνο, και είχα γράψει ένα άρθρο ότι θα επιβάλλει, μπορεί να μην επηρεάσει, αλλά θα επιβάλλει την ατζέντα στα τουρκικά κόμματα. Ποια ήταν η ατζέντα του εκεί? Αυτός τα όλα μάλλον όλες τις αιτίες της κακοδαιμονίας της Τουρκίας τις έβαλε επάνω στο προσφυγικό. Η Τουρκία, κακά τα ψέματα, έχει κάπου ίσως και 3 εκατομμύρια, φταίει και η ίδια βέβαια, έτσι, πρόσφυγες από τη Συρία. Έχουμε όμως δύο στοιχεία, επειδή είπατε τα κόμματα και τα... Ο κύριος 5,2%, ο εθνικιστής Ουμίτ, συγγνώμη, Σινάν Ονάγ, ο οποίος πήρε δηλαδή ένα σημαντικό ποσοστό, παρεπιπτόντως και αυτός κατάγεται από το Αζερμπαϊτζάν, ενώ ο Ουμίτ Οζντάχ γεννήθηκε στο εξωτερικό, έζησε, για να πούμε από πού προέρχονται. Έχει στηρίξει τον Ερντογάν και στήριξε με επίσημη δήλωση μετά από συμφωνία σε τρία στοιχεία, επάνω. Το πρώτο είναι να χτυπήσει την τρομοκρατία. Οι Τούρκοι όταν λένε τρομοκρατία ευρέως λένε το κουρδικό, αναφέρονται στο κουρδικό. Δεύτερον, στη Φέτο, δηλαδή του Γκιουλέν. Το δεύτερο στοιχείο ήταν η γαλάζια πατρίδα και κυρίως είναι οι πρόσφυγες. Ο Ουμίτ Οζντάχ ήταν στον συνασπισμό και κυρίως στο μεγαλύτερο κόμμα που υποστήριξε τον Σινάν Ογάν. Όμως υποστηρίζει τώρα τον Κιλιτζάρογλου. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι οι εκλογές έρχονται, δεν διαφαίνεται ότι θα αλλάξει κάτι. Και η εκτίμηση, όπως είχαμε πει και ίσως επειδή παρακολουθείτε τα λέγαμε για τον Ερντογάν και για την νίκη, δεν είχα πιστέψει ποτέ ότι είτε κερδίσει είτε χάσει, ότι δεν θα είναι στην εξουσία, με ό,τι αυτό σημαίνει,
ότι θα καταγάγει επίσης μία νίκη και θα δημιουργήσει συνθήκες για αυτό που λέμε συνέχιση του οράματος του, μέσα εισαγωγικά, της νέας Τουρκίας και του αιώνα της Τουρκίας. Ναι. Η επόμενη μέρα των εκλογών, ας υποθέσουμε ότι εκλεγεί ο Ερντογάν, υπάρχει περίπτωση να είναι διαφορετική, να αλλάξει κάτι, να αλλάξει γραμμή ή στάση ο Ερντογάν απέναντι κυρίως στα ελληνοτουρκικά και στο κυπριακό? Πάμε πρώτα με τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό. Στα ελληνοτουρκικά έχουμε μία διαχρονική στρατηγική, αναθεωρητική στρατηγική, η οποία ιδιαίτερα το τελευταίο καιρό πήρε και μορφή εξαναγκαστικής πολιτικής, δηλαδή δεχθείτε αυτό, αλλιώς θα σας καταστρέψουμε, θα σας κάνουμε, θα σας δείξουμε. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι η τουρκική ελίτ, είτε λέγεται μετακεμαλική, είτε λέγεται νεοθωμανική, ερντογανική, και το τονίσατε προηγουμένως, αυτή τη στιγμή στη Βουλή το 1/4 της Βουλής ή του πολιτικού κόσμου έχει μία έκφραση εθνικιστική στην Τουρκία, έτσι. Ναι, ναι. Είτε λέγεται το κόμμα του Μπαχτσελή, είτε λέγεται Αξενέρ, είτε λέγεται Σινάν Ογάν. Απλώς για να ξέρουμε τι λέμε, πέρα από τις δημοσκοπήσεις που μας φέρουν και μας πλασάρουν ότι είναι αλλιώς ο τουρκικός λαός και ούτω καθεξής. Πάμε τώρα σε αυτό το οποίο είπατε. Η τουρκική πολιτική ελίτ, όχι μόνο ο Ερντογάν, είναι πεπισμένη, είναι εμποτισμένη με την ιδέα ότι πρέπει, ήρθε η ώρα να αποκατασταθούν τα γεωγραφικά και ιστορικά λάθη τα οποία έχουν συμβεί στο Αιγαίο. Με ό,τι σημαίνει. Αυτό το έχει πει ο Νταβούτογλου, έτσι. Άρα θα συνεχιστεί, ίσως με διαφορετικό ύφος, η πολιτική αυτή απέναντι στην Ελλάδα. Θα φτάσω και στο κυπριακό, αλλά θέλω να σας πω, και διαλύει τις οποιασδήποτε, και επιτρέψτε μου την εφαίρεση, φαντασιώσεις και ευδαιμονικές φαντασιώσεις είχαν στην Αθήνα ότι μετά τους σεισμούς θα άλλαζε. Συχνά πυκνά οι Τούρκοι μας φέρουν στην πραγματικότητα. Μάλιστα την Κυριακή, η μέρα των εκλογών στην Ελλάδα, ο Τσαβούσογλου είπε ότι αν δεν ρυθμιστούν, έλεγε διάφορα θέματα, τα προβλήματά μας γενικώς και ιδιαίτερα των νησίδων και μικρονησίδων των οποίων δεν έχει καθοριστεί η κυριότητα, θα έχουμε καυγά. Έτσι ακριβώς το είπε. Θα έχουμε καυγά. Πάμε τώρα. Πάμε στο κυπριακό, το οποίο ενδιαφέρει και αυτή τη στιγμή ιδιαίτερα και τους ακροατές που μας ακούνε στη Μεγαλόνησο. Ίσως δεν έχουμε καταλάβει ότι η υψηλή στρατηγική της Τουρκίας στο κυπριακό, η οποία συντίθεται, νομίζω το είχαμε ξανασυζητήσει μαζί, συντίθεται ή αποτελείται από τις προτάσεις του Νιχάτε Ρίμ το 1956-1957, προχωράει σιγά σιγά. Οι πέντε από τους έξι στόχους έχουν υλοποιηθεί και απομένει ο πολιτικός έλεγχος όλης της Μεγαλονήσου. Έτσι. Μας αρέσει, μας αρέσει, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό απομένει, θα ασκήσει περαιτέρω πιέσεις. Δεν πρόκειται, και ας καταλάβουμε και στην Αθήνα και στη Λευκοσία και παντού, ότι το κυπριακό είναι ένα διεθνές πρόβλημα. Βέβαια απασχολεί την Ελλάδα ως εγγυήτρια δύναμη και ως υποχρεώσεις που έχει συμβατικές προς την Κυπριακή Δημοκρατία. Να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και η Κυπριακή Δημοκρατία. Και κυρίως αυτό, ότι είναι ένα διεθνές πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Όταν μιλάει ο Κύπριος Πρόεδρος, δεν μιλάει με τον Τουρκοκύπριο ηγέτη ή όπως θέλουν ας τον πούνε εκεί, στη μαύρη τρύπα η οποία δεν αναγνωρίζεται, μιλάει με την Άγκυρα. Βέβαια έχει το κλειδί, όχι μόνο η Άγκυρα της λύσης, και η Κυπριακή Δημοκρατία, η οποία επουδενή, παίρνω την ευκαιρία να πω για να σας εκφράσω και την άποψή μου στο κυπριακό, επουδενή πρέπει να αυτοκαταργηθεί. Μάλιστα. Να περάσουμε σε ένα άλλο επίπεδο ανάλυσης, κύριε Λουκοπούλε. Η σχέση της Τουρκίας την επομένη με τις μεγάλες δυνάμεις και περιφερειακούς ισχυρούς παίχτες, δηλαδή Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, με τα δεδομένα γνωστά προβλήματα τα οποία έχουν, τη Ρωσία, η οποία φαίνεται ότι τουλάχιστον ο Πούτιν ήταν υπέρ της επανεκλογής Ερντογάν, και ενός άλλου ισχυρού παίχτη, του Ισραήλ, εδώ στην περιοχή. Μάλιστα, εντελώς τυχαία σε εισαγωγικά, χθες η Τουρκία ανακοίνωσε ότι η ΜΙΤ εξάρθρωσε κύκλωμα της Μοσάτ, η οποία είχε και σχέσεις με τη ΦΕΤΟ, για να χτυπήσει ιρανικούς στόχους. Πάω στο μέσο και θα πάω μετά στο Ισραήλ και ναι. Αν μου επιτρέπετε, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Έχει σημασία για αυτό που θα σας πω. Οι σχέσεις με τη Ρωσία είναι πολύπλοκες και αλληλένετες. Ακόμα και ο Κιλιτζάρογλου να έβγαινε
σας το λέω χαρακτηριστικά, μπορεί να μην είχαμε τις αγκαλιές που έχει ο Ερντογάν με τον Πούτιν, και είναι δύο ηγέτες, αυταρχικοί ηγέτες, σε καχεκτικές ή καθόλου δημοκρατίες, οι οποίοι μπορούμε να πούμε καταλαβαίνουν ένας τον άλλον. Αλλά είναι τόσο συνδεδεμένα τα συμφέροντά τους που δεν επρόκειτο να αλλάξει, σας λέω ακόμα, και ο Κιλιτζάρογλου. Είτε λέγεται αυτά συναλλαγματικά αποθέματα, είτε λέγεται ότι με την ανοχή της Δύσης και ακόμα και την ανοχή του Ζελένσκι, γιατί ο Ζελένσκι μόνο κακά λόγια για τους Έλληνες εφοπλιστές λέει που μεταφέρουν το ρωσικό πετρέλαιο, αλλά δεν λέει τίποτα ότι, για την Τουρκία, η οποία έχει δώσει ασφαλές κατεφύγιο στους Ρώσους ολιγάρχες. Παίρνει δεξιά, παίρνει αριστερά, είναι θέμα, έχει εμπόριο, είναι το Ακουγιού που το έχετε και απέναντι δηλαδή. Σε σεισμογενή κάτω, περιοχή. Ναι. Είναι πολλά τα στοιχεία. Αυτά δεν πρόκειται να αλλάξουν και δεν θα άλλαζαν κατά τη γνώμη μου ακόμα και να έβγαινε ο Κιλιτζάρογλου. Μπορεί να δημιουργεί πονοκέφαλο στη Δύση, αλλά έχει, μπορώ να πω, σε αυτό το σημείο υπάρχει μια ανοχή. Σκανδαλώδης αν θέλετε ή όχι, λόγω και της γεωστρατηγικής, τεράστιας γεωστρατηγικής σημασίας της Τουρκίας. Πάντα υπάρχει. Πάμε τώρα στην Αμερική και θα ξαναπάω πίσω στο Ισραήλ και στις άλλες χώρες. Η Αμερική μπορεί αυτή τη στιγμή να ήθελε μία άλλη δυτικότροπη, θα μπορούσα να πούμε, κυβέρνηση και μία άλλη, ας το πούμε, έκφραση συμμαχική, αλλά φαίνεται ότι η αμερικανική γραφειοκρατία που εμπλέκεται στα θέματα της εξωτερικής πολιτικής και της στρατηγικής ασφάλειας έχει βρει ένα πλαίσιο συνεργασίας, θα το λέγαμε ένα modus operandi με την Τουρκία. Δηλαδή μπορεί να μην είναι ο ιδανικός σύμμαχος, αλλά κάπου υπάρχει εκεί και νομίζω ότι θα εργαστούν. Δεν μπορώ να πω συμφέρει σε κανένα από τους δύο να δημιουργηθεί συνολική ρήξη. Και αυτό το προσέξουμε εμείς και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, ας το προσέξει ο ελληνισμός δηλαδή, στο ότι για να μην απομακρυνθεί περαιτέρω η Τουρκία από τη Δύση, μήπως, το λέω εκλαϊκευμένα, κάνουν κάποιο σκόντο σε διάφορα άλλα πράγματα που αφορούν τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό. Είναι ένα τόξο αυτό για τον ελληνισμό, αλλά πρέπει να το διακρίνουμε και καλώς κακώς πρέπει να είναι διασυνδεδεμένα. Γιατί κάποιοι, να σας το πω έτσι και λυπάμαι που το λέω, στην Αθήνα θέλουν να αποσυνδέσουν το κυπριακό, και ντρέπομαι για αυτό που το λέω, από τα ελληνοτουρκικά. Πάμε και στο ζήτημα του Ισραήλ. Πάμε τώρα στο ζήτημα του Ισραήλ. Οι χώρες δεν έχουν φίλους, έχουν σχέσεις, έχουν συμφέροντα. Το έχει πει ο Πάλμερσον και το επαναλαμβάνουμε έκτοτε. Συμφέρον του Ισραήλ και της Τουρκίας είναι να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους. Έτσι, έχουν φτάσει σε ένα σημείο. Σε πολλές φορές, ξέρετε, και πολλές αγκαλιές και τα τέτοια που είχαμε έχουν κοπεί. Αν και η πρόσφατη επίσκεψη του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, και θα το λέω αυτό πάντα και θα πρέπει να το λέμε διεθνώς, παντού θα μιλάμε για την Κυπριακή Δημοκρατία και όχι για την Κύπρο, στο Ισραήλ, σηματοδότησε μία νέα εποχή. Παρ' όλα αυτά όμως, ακόμα και ο Νετανιάχου, ο οποίος είναι πολύ επιφυλακτικός ή ήταν εχθρικός μετά τις προσβολές που είχε υποστεί από την Τουρκία, θυμάστε, από τον Νταβός μέχρι τώρα, έτσι. Με τον Σιμών Πέρες ήταν τότε στον Νταβός. Ο Σιμών Πέρες, έχετε δίκιο, ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θέλω να σας πω, από εκεί και πέρα ξεκίνησε η πορεία την οποία έχουμε της τριμερού συνεργασίας. Φτάσαμε σε ένα σημείο, λοιπόν, τώρα, να... μάλιστα να παίρνει και κάποιες αποστάσεις το Ισραήλ σε ασκήσεις με την Ελλάδα. Έχουν καλυτερεύσει. Αυτό το οποίο ανακοινώθηκε ή το δίκτυο το οποίο είπε, δεν θεωρώ ότι θα αποτελέσει εμπόδιο στην περαιτέρω εξομάλυνση, δεν μιλάμε για καλυτέρευση, ή στην επιδιόρθωση των σχέσεων τις οποίες έχουν. Αυτό έπρεπε να πλασαριστεί και προς τα έξω και ίσως για αυτό. Το γενικότερο πλαίσιο όμως είναι ότι στη Μέση Ανατολή η Τουρκία ασκεί μια πολιτική επιδιόρθωση, θα της έλεγα, των σχέσεων τόσο με την Αίγυπτο,
δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ εκεί με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και κυρίως με τη Σαουδική Αραβία, η οποία χρηματοδοτεί τόσο τα Εμιράτα όσο εκεί με συναλλαγματικά αποθέματα και ενισχύει τη τουρκική λίρα. Άρα λοιπόν και εκεί δεν πρόκειται να δούμε κάποια μπορούμε να πούμε επιβράδυση ή χειροτέρευση της καταστάσεως. Μάλιστα, κύριε Λουκόπουλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ανάλυση. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλημέρα.